Φωνάζω πολύ ή έχετε ανοίξει πολύ τον ήχο? Λοιπόν, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε μια τέτοια ζεστή μέρα και κυρίως ευχαριστούμε για που απεδέχτη την πρόσκληση. Το μικρό... Τώρα δεν φωνάζω καθόλου. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Φλωράνς Γκανιαό-Ντρίσεν που απεδέχτη την πρόσκληση να έρθει στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου για να μας μιλήσει για τα σπουδαία της ευρήματα. Η κυρία Γκανιαό έχει πάρει διδάσκει αυτή τη στιγμή, σε αυτή την περίοδο, διδάσκει κλασική αρχαιολογία στο Πανεπιστήμιο του Σινσινάτι. Η πορεία της ήταν πάντα ευθύγραμμη, γρήγορη και επιτυχημένη. Έχοντας πάρει το διδακτορικό της δίπλωμα από το Πανεπιστήμιο του Παρισιού, το Paris Sorbonne, δίδαξε στη Γαλλία, στο Βέλγιο, στην Ιταλία και στη Γερμανία. Νομίζω ότι ασχολήθηκε περισσότερο, νομίζω ότι αυτό ήταν το θέμα της διατριβής, με την περιοχή του Μιραμπέλου. Την περιοχή του Μιραμπέλου σε μια μεγάλη περίοδο που καταλαμβάνει ακριβώς αυτό που ενδιαφέρει όλους μας τον τελευταίο χρόνο και μας παιδεύει, εκείνο το πέρασμα από την εποχή του Χαλκού, την εποχή του Σιδήρου, μέχρι το τέλος της αυγής των ελληνικών χρόνων της αρχαϊκής περίοδου. Η καθηγήτρια κυρία Γκανιαό έχει κάνει ανασκαφές στην Κρήτη, στο Σύσι, στη Δρίρο, αλλά και στην Κύπρο, στον Πύλακο Κοινόκραμο. Είναι από το 2015 διευθύντρια των ανασκαφών και των επιφανειακών ερευνών στην πόλη του Ανάβλοχου, στη θέση του Ανάβλοχου, εκ μέρους και κάτω από την αιγίδα της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής. Θα μας μιλήσει λοιπόν για αυτή την σπουδαία ανασκαφή σήμερα, για τους μνημειακούς τύμβους που φέρνουν στο μυαλό μας τις περιγραφές του Ομήρου, για τους λαυτρευτικούς χώρους και για τους χώρους της λατρείας και για τους χώρους των εργαστηρίων. Να πω τέλος, το μεγάλο κοινό αρχαιολογικό μυστικό μιλάει καταπληκτικά ελληνικά και δεν είναι καθόλου τυχαίο. Πρώτον είναι γιατί αγαπάει πολύ την Ελλάδα και την Κρήτη, αλλά γιατί ουσιαστικά γεννήθηκε στην Ελλάδα και στην Κρήτη, γιατί είναι εκεί που ζούμε και αγαπάμε η χώρα μας, έτσι δεν είναι, καθηγήτρια κυρία Γκανιαό, από μια σπουδαία οικογένεια που μου άφησε πολύ μεγάλη κληρονομιά στα κρητικά πράγματα, στην κρητική αρχαιολογία και άφησε εκτός από τα βιβλία ο παππούς της, ο κύριος Πολ Φορ, εκτός από τα βιβλία του και όλη του τη διαδρομή μέσα στα αυτά τα χρόνια που πέρασε στο νησί, μας άφησε κληροδότημα το έργο του και την εγγονή του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω θέρμα την κυρία Στέλλα Χρυσουλάκη που με προσκάλεσε να σας πω λίγο για τον Ανάβλοχο και όλους σας που ήρθατε από κοντά και από μακριά. Λοιπόν, καλά είμαστε. Ο Ανάβλοχος είναι μια ορεινή κορυφογραμμή μήκους περίπου 5 χιλιόμετρων που υψώνεται πάνω από το χωριό Βραχάση και την κοιλάδα του Μιραμπέλου. Οι πρώτες ανασκαφές στην περιοχή έγιναν το 1900 από το γαλλοαρχαιολόγο Pierre de Margne από την Γαλλική Σχολή Αθηνών, άρα κράτησαν μόνο 5 μέρες. Πιο πρόσφατα έγιναν και σωστικές ανασκαφές από την Εφορία Αρχαιοτήτων Λατιθίου και θα ήθελα να ευχαριστήσω θέρμα την Βασιλική Ζωγραφάκη που με προσκάλεσε τότε να συμμετέχω και να μελετήσω τη κεραμική και που πάντα με υποστηρίζει τα τελευταία 10 ή 15 χρόνια. Το 2015 η Γαλλική Σχολή ξεκίνησε μια νέα φάση ερευνών με επιφανειακή έρευνα
διαρκείας 2 χρονών. Και χαίρομαι πολύ που είναι μαζί μας απόψε ο Αλεξάνδρου Φαρνού, ο οποίος ήταν τότε διευθυντής της Γαλλικής Σχολής και χωρίς την υποστήριξη του οποίου αυτό το ερευνητικό πρόγραμμα δεν θα μπορούσε να γίνει. Η επιφανειακή έρευνα μας βοήθησε να καταλάβουμε καλύτερα πώς και πότε κατοικήθηκε η περιοχή. Ο Ανάβλωκος κατοικήθηκε κυρίως από το 12ο έως το 7ο αιώνα π.Χ., δηλαδή από την ιστερομινωική τριαγράμμα περίοδο έως την πρωιμή αρχαϊκή περίοδο. Εκεί έχουν βρεθεί τα ερειπία ενός μεγάλου οικισμού περίπου 80 στρεμματών, μιας νεκρόπολης περίπου 150 στρεμματών και 3 χονορανατριάς, το γερό του Κακοπλά και 2 αποθετές, 1 και 2, στη κορυφή πολύ ψηλά. Η θέση του Ανάβλωκου είναι ιδιαίτερα σημαντική. Βρίσκεται ανάμεσα στο παράκτιο οικισμό του Σισίου, που εγκαταλείφθηκε γύρω στο 1200 π.Χ. και στη πόλη τη Μήλατου και τη Δρύρου, που αναπτύχθησαν όταν ο οικισμός του Ανάβλωκου εγκαταλείφθηκε στον 7ο αιώνα π.Χ. Γι' αυτό το λόγο ο Ανάβλωκος είναι πολύτιμος για τη μελέτη της μετάβασης από την εποχή των μικηναϊκών ανάκτορων στη δημιουργία των πρώτων ελληνικών πολέων. Μας δίνει πληροφορίες για το πώς σχηματίστηκαν οι πρώτες οργανωμένες κοινωνίες και οι πολιτικοί θεσμοί. Γι' αυτό το λόγο, το 2017 ξεκινήσαμε ένα 5ετές πρόγραμμα ανασκαφών υπό την αιγίδα της Γαλλικής Σχολής Αθήνων και βέβαια με την άδεια του Υπουργείου Πολιτισμού και της Εφορίας Αρχαιοτήτων Λασιθίου. Στόχος μας είναι να καταλάβουμε πώς ήταν οργανωμένη η κοινωνία στον Ανάβλωκο. Πώς ζούσαν, τι πίστευαν, πώς θάβανε τους νεκρούς τους και αν υπήρξε κάποια μορφή εξουσίας που διοίκουσε την κοινότητα. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ορισμένα πρώτα αποτελέσματα του προγραμμάτος μας, κάνοντας σας μια εικονική περιήγηση στον Ανάβλωκο. Θα ξεκινήσουμε από τον οικισμό, θα δούμε μετά τους 3 λατρευτικούς χώρους και θα καταλήξουμε, αν μπορώ να το πω έτσι, στην νεκρόπολη. Σε βλέπετε καλά τώρα ο οικισμός. Ο οικισμός του Κακοπλά μεταξύ των οικισμών και την νεκρόπολη και οι απόθετες στη κορυφή. Ναι. Πάμε στον οικισμό. Μετά το τέλος της ιστερομινωικής τριαγράμμα περίοδου, οι κατοίκοι εγκαταλείψαν τα μικρά σκόλπια σπίτια και χωριουδάκια που υπήρχαν στη κορυφογραμμή. Σταδιακά άρχισε να δημιουργείται ένας εντυπωσιακός ημικυκλικός οικισμός στο πιο ψηλό της κοιλάδας, στο πιο ψηλό σημείο της κοιλάδας. Από τον 8ο αιώνα π.Χ. για να διαμόρφωθεί το έδαφος στις πλαγιές, κατεσκευάστηκαν μεγάλη λιθινή τείχη, μεγαλύθικη τείχη δηλαδή στήριξης, για να δημιουργηθούν μεγάλα άδυρα και πάνω σε αυτά κτίστηκαν επιβλητικά κτίρια. Στο βόρειο-ανατολικό άκρο του οικισμού, εκεί που είναι και το ψηλότερο σημείο, φέραμε στο φως μια καλά διατηρημένη συνοικία. Τη βαπτίσαμε συνοικία του σιδηρουργείου, γιατί εκεί αποκαλύφθηκε ένα πολύ σπάνιο εργαστήριο σιδηρουργίας από τον 8ο αιώνα π.Χ. που δείχνει έντονη μεταλλουργική δραστηριότητα.
Η πρόσβαση γίνεται με μια ράπα και ο χώρος είναι κτισμένος σε 2 αντίρα. Συγγνώμη, πάμε εδώ. Ναι. Το συγκρότημα αποτελείται από 3 βασικά μέρη, μια κοιτικία με 5 χώρους κτισμένη σε 3 επίπεδα, ένα κτίριο με αίθουσα εξοπλισμένη με μπάνκους και το σιδηρουργείο. Το βλέπετε εδώ. Και μπορούμε να δούμε τη συνοικία και μέσα από ένα τρισδιάστατο ψηφιακό μοντέλο. Λοιπόν, είμαστε στη κατοικία τώρα. Βλέπετε το πιο ιδιωτικό, ας πούμε, κομμάτι. Στην αυλή πάμε σε ένα κτίριο με μπάνκους. Βλέπετε το μαύρο χώμα με λείψανα μεταλλουργικά και το καινούριο σιδηρουργείο εδώ. Λοιπόν, στην κατοικία ο επισκεπτής περνάει πρώτα από έναν προθάλαμο και μετά σε έναν μακροστένο χώρο, ίσως αποθήκη, ή στο χείριο χώρο με βάση σκιώνων, που μάλλον λειτουργούσε ως αίθουσα υποδοχής. Το πάνω μέρος του σπιτιού είχε μια μικρή αυλή και 2 δωμάτια. Δεν επικοινωνεί εσωτερικά με το κάτω και η πρόσβαση γίνεται μόνο από το εξωτερικό μονοπάτι. Πιθανότατα χρησιμοποιούνταν για πιο ιδιωτικές χρήσεις. Δίπλα στη κατοικία βρέθηκε ένα άλλο κτίριο με αποθήκη και μία αίθουσα με μπάνκους, στους οποίους μπορούν να καθίσουν έως και 20 άτομα. Εκεί η ανάσκαφη αποκάλυψε παλιό δαπέδο μαύρου χώματος γεμάτο μεταλλουργικά κατάλοιπα. Αυτό δείχνει πως πριν γίνει αίθουσα συναθρησέων, ο χώρος λειτουργούσε ως σιδηρουργείο. Στο κέντρο υπάρχει ένας λίθος με σημαδία κτυπημάτων και αποθέσεις σίδηρου, δείχνοντας ότι πιθανότατα χρησιμοποιήθηκε ως αμμονή. Ενδιαφέρον είναι το ότι όταν ο χώρος μετατράπηκε σε αίθουσα, το αμμόνι διατηρήθηκε στο δωματίο, ίσως τιμητικά, για να θυμίσει την προηγούμενη χρήση του. Οι συγκεντρώσεις που γίνονταν εκεί μπορεί να έπαιξαν ρόλο στη διαμόρφωση κοινωνικών ή πολιτικών σχέσεων ανάμεσα στα μέλη της κοινότητας. Με αυτή την έννοια, μπορούμε να πούμε ότι σε αυτόν τον χώρο σφυριλατήθηκε η πόλη και όχι μόνο το μέταλλο. Και κάπως έτσι προκύπτει και ο τίτλος αυτής της παρουσίασης. Η κατοικία και η αίθουσα με τα έδρανα χωρίζονται με μια αυλή, αλλά συνδέονται μέσω ενός μεγάλου τοίχου που είναι εν μέρει κτιστός και εν μέρει ραξευμένος στο φυσικό βράχο. Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η ίδια κοινωνική ομάδα, πιθανότατα μια οικογένεια, είχε τον έλεγχο τόσο της κατοικίας όσο και του σιδηρουργείου και της αίθουσας. Ναι, έτσι. Αργότερα, βλέπετε το τείχος και μετά το σιδηρουργείο. Αργότερα, πιθανότατα, όταν το πρώτο σιδηρουργείο μετατράπηκε σε αίθουσα συναθρήσεων, έτσι, ναι, κατασκευάστηκε ένα δεύτερο μεγαλύτερο εργαστήριο πιο νότια. Στο νεότερο αυτό εργαστήριο βρέθηκε μία εστία σφυριλατήσης με 2 αμμόνια και πλήθος ευρήματων, σκοριές, τυχώματα κλιβανού και άλλα μεταλλουργικά κατάλοιπα. Εκεί, ό,τι έχουμε βρει, δείχνει ότι παράγονταν αντικείμενα σε μεγάλη κλιμάκα, όχι μόνο από σίδηρο, αλλά και από χάλιβα. Να, θέλω βοήθεια. Αργότερα, θα είδετε. Πάμε, ναι, ευχαριστώ.
Αργότερα, πιθανότατα όταν το πρώτο για να προστατεύσουμε όλα αυτά τα ευρήματα, προχωρήσαμε άμεσα σε στερεώση μετά την ανασκαφή. Αυτό όμως δεν ήταν εύκολο. Καθώς μιλάμε για ένα απομονωμένο ορεινό τοπίο. Χρειάστηκε να μεταφέρουμε στη κορυφή του βουνού τόνους άμμου και τσιμέντου, να ανεβάσουμε 800 μέτρα σωλήνες από το χωριό και να εγκαταστήσουμε αντλία για να φτάνει το νερό μέχρι την ανασκαφή. Και γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους φοιτητές, συνεργάτες και φίλους από το Βραχάσι που συνέβαλαν στο να γίνει αυτό το έργο πραγματικότητα. Τους είμαι βαθιά ευγνώμων. Στο πλαίσιο της μελέτης του οικισμού, προσπαθήσαμε να διερευνήσουμε το βαθμό συγκεντρώσης της πολιτικής εξουσίας. Με άλλα λόγια, ψάξαμε αν υπήρχαν χώροι που φαίνεται να είχαν δημόσιο χαρακτήρα, όπως κοινόχρηστοι χώροι ή δημόσια κτίρια. Ένα σημείο που μας τράβηξε την προσοχή ήταν ένα άδειρο που ονομάσαμε άδειρο του De Marne, προς τιμήν του αρχαιολογικού που το κατέγραφε πρώτος. Το άδειρο αυτό ξεχώρισε για τη θέση του, είναι πολύ ορατό και εύκολα προσβάσιμο, αλλά και για τα πολύ εντυπωσιακά του χαρακτηριστικά. Έχει μεγάλους λιθινούς τοίχους στήριξης, μεγαλυθικούς τοίχους δηλαδή, και ήδη πριν την ανασκαφή παρουσίασε σημαντικές διαστάσεις και ίχνη εσωτερικών τοίχων που είχαν διατηρηθεί. Η ανασκαφή έφερε στο φως ένα μεγάλο κτίριο με 2 επίπεδα. Η πρόσβαση στο άδειρο και στο χαμηλότερο επίπεδο του κτιριού γίνεται μέσω ράπας. Από την αυλή παίρναμε σε ένα προθάλαμο που οδηγεί σε μια κυρία αίθουσα, πιθανότατα αίθουσα υποδοχής. Το επάνω επίπεδο δεν επικοινωνεί εσωτερικά με το χαμηλότερο. Η πρόσβαση γίνεται μόνο από την αυλή. Τα ευρήματα εκεί δείχνουν πως ο πάνω χώρος χρησιμεύει ως μαγειρίο και αποθήκη. Σε μια πλατφόρμα στο δυτικό άκρο του δωμάτιου, πιθανός χώρος προετοιμασίας τροφής, βρήκαμε κύπελα, λίχνους ή σημειατήρια, κάρβουνα, σπόρους και οστά ζώων, όπως σιάγωνα από χοιρινό. Και στο υπόλοιπο χώρο βρέθηκαν πολλά αγγεία διάφορων τύπων. Για πόση, για σερβίρισμα, για μαγειρέμα και αποθήκευση. Σε μια γωνία του δωματίου εντοπίσαμε το πάνω μέρος από ένα πιθαρί σε κομμάτια. Αυτό πιθανόν να τοποθετήθηκαν εκεί τελετουργικά, λίγο πριν εγκαταλειφθεί το κτίριο. Το επάνω επίπεδο του κτιριού έχει και κάτι ξεχωριστό. Σε αντίθεση με άλλους χώρους του οικισμού, εδώ δεν φαίνεται να έγινε καμιά προσπάθεια να τακτοποιηθούν ή να απομακρυνθούν τα αντικείμενα πριν την εγκατάλειψη. Αυτό το συνάνταμε σπάνια στο υπόλοιπο οικιστικό σύνολο. Αλλά ας δούμε το μεγέθος και τη διαρρύθμιση του κτίριου τελικά θυμίζει αρκετά την κατοικία στη συνοικία του σιδηρουργείου και τα άλλα κτίρια του οικισμού που έχουμε σκάψει. Δεν βρέθηκαν ωστόσο ενδείξεις ότι εκεί συγκεντρώνονταν πλήθος κόσμου. Συμπερασματικά, αν και δεν μπορούμε βέβαια να το αποκλείσουμε εντελώς, προς το παρόν δεν έχουμε σαφείς αποδείξεις ότι πρόκειται για κοινόχρηστο ή δημόσιο χώρο. Μέχρι στιγμής,
ο μόνος ξεκαθαρά κοινόχρηστος χώρος που έχουμε εντοπίσει στον ανάβλοχο δεν βρίσκεται μέσα στον οικισμό, αλλά έξω από τον οικισμό, στη πλaya του Κακοπλάι και φαίνεται να έχει θρησκευτικό χαρακτήρα. Λοιπόν, πάμε τώρα στους 3 χώρους λατρείας και πρώτα πάμε στο Κακοπλάι. Στη πολύ απότομη και πολύ διαβρώμενη πλaya που ονομάζεται Κακοπλάι, δικαίως, ανασκάψαμε μια ράμπα που οδηγεί στην είσοδο ενός μικρού ορθογωνίου κτηρίου. Μέσα στο κτίριο βρέθηκε ένας πετρίνος τράνιο, πάνω και κάτω στον οποίο υπήρχε λατρευτικό υλικό, αγγεία, ειδόλια, πλακίδια και άλλα αντικείμενα. Το ιερό κτίστηκε στον 11ο αιώνα π.Χ. κατά την πρωτογεωμετρική περίοδο. Καταστράφηκε από φωτιά και ξαναφτιάχθηκε αρκετές φορές, για τελευταία φορά τον 8ο αιώνα. Παρόλο που ο οικισμός και η νεκρόπολη εγκαταλείφθηκαν από τον 7ο αιώνα, τα ευρήματα δείχνουν ότι το ιερό συνέχισε να είναι επισκεψίμο μέχρι και τον 4ο αιώνα π.Χ. στη κλασική περίοδο. Από την πλaya, κάτω από το ιερό, μαζέψαμε πολλά σφοντήλια, κομμάτια από ειδόλια και εκεί βρήκε ο Ντεμάρνη το 1929 αυτό το πλακίδιο που μπορείτε να δείτε τώρα στη εκδήλωση στο μουσείο. Αλλά ο καμένος δεν βρήκε το ιερό. Μαζί με αυτά μαζέψαμε 54 κυβότια κεραμικής. Όλα αυτά τα ευρήματα συνδέονται πιθανόν με τελετουργικές συγκεντρώσεις και κοινοτικά γεύματα. Πολλά από αυτά τα θράσματα φαίνεται να χρησιμοποιήθηκαν ξανά για την κατασκευή ένα άνδυρο κάτω από το ιερό, που καταστράφηκε όμως από τη διάβρωση της πλάγιας. Πιο ψηλά στη κορυφή εντοπίσαμε 2 ακόμα σημεία με πύληνα αναθήματα. Τα ονομάσαμε αποθετής 1 και αποθετής 2. Το υλικό από τον αποθετή 2 βρέθηκε σε 3 κοιλωτητές μέσα στον βράχο. Πολύ κοντά στη κορυφή. Πρόκειται για πάνω από 150 θράσματα ζωομορφικών ειδόλιων και μικρών αγάλματων από τερακωτά, που χρονολογούνται στον 12ο αιώνα π.Χ., την ιστερομινωική τριαγάμα περίοδο. Ανάμεσα στα ειδόλια υπήρχαν πουλιά, άλογα, βοηδοί, μερικά στερεωμένα σε πύληνες βάσεις, καθώς και ένα κεφάλι ταύρου που είχε τοποθετηθεί ανάμεσα σε 2 διακοσμημένα γερά κέρατα. Βρήκαμε επίσης μικρότερα γερά κέρατα με κυλινδρικούς σωλήνες στο ενδιαμέσο. Στο τέλος της ιστερομινωικής τριαγάμα περίοδου, απόθετης 2 έπαψε να χρησιμοποιείται και ανακαλύπτουμε μια νέα θέση 150 μέτρα πιο πέρα, την οποία ονομάσαμε αποθετή 1. Το αρχαιολογικό υλικό ήταν χωμένο σε ρογμές ενός επιφανειακού βράχου που δεσποζεί σε ένα μικρό άδειρο. Βρήκαμε λίγο κεραμική βέβαια, αλλά και 1335 θράσματα από ειδόλια και πλακίδια από τερακωτά. Τα βλέπετε? Εδώ. Τα περισσότερα ειδόλια απεικονίζουν γυναίκες μόρφες και καλύπτουν μια μεγάλη χρονική περίοδο από την πρωτογεωμετρική μέχρι και την κλασική εποχή, ίσως και αργότερα, μετά την εγκατάλειψη του οικισμού, δηλαδή όπως το ιερό του Κακοπλάι, όπως σας είπα. Εκτός από μερικά παλαιότερα χειροποίητα κομμάτια, η ειδόλια, τα υπόλοιπα φαίνεται να έχουν φτιάξει
καλούπια. Κάτι που δείχνει ότι πρόκειται για πρώιμη μόρφη μαζικής παραγωγής. Για να μελετήσουμε καλύτερα το υλικό αυτό, δημιουργήσαμε τρισδιαστατά μοντέλα των τραύσματων και τα ενσωματώσουμε σε ένα ψηφιακό υψομετρικό μοντέλο του αποθέτη 1. Τα βλέπετε μέσα στο βράχο, όπως τα βρήκαμε. Έτσι. Παράλληλα, αναπτύσσουμε ένα τρισδιαστατό γεωγραφικό σύστημα πληροφοριών που μας επιτρέπει να δημιουργούμε χάρτες με τα σημεία όπου βρέθηκαν τα αντικείμενα ανάλογα με παραγόντες όπως η χρονολογήση, ο τύπος του πύλου, το βάσος αποθέσης κτλ. Βλέπετε τα κομμάτια κατά τύπο, κατά χρονολογική σειρά ή έτσι. Ένα από τα βασικά μας ερωτήματα είναι τα ειδόλια έσπασαν τυχαία με τον καιρό ή σκοπιμώς σε κάποιο τελετουργικό πλαίσιο. Μας βοήθησε πολύ η τρισδιαστατή απεικόνιση, καθώς θα μας επιτρέψει να συγκρίνουμε τις αυθεντικές γραμμές θραύσης με αυτές των αντίγραφων που θα σπάσουμε. Τα αντίγραφα κατασκευάζονται στο πλαίσιο ενός μικρού ενεργού προγράμματος πειραματικής αρχαιολογίας και θα αποθηκευτούν σε συνθήκες παρομοίες με αυτές του αποθέτη 1. Ένα ακόμα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι θράσματα του ίδιου αντικείμενου βρέθηκαν σε σημεία που ενώνονται μεταξύ τους μέσω του υδρογραφικού δικτύου της περιοχής. Αυτό δείχνει ότι τα θράσματα πιθανώς μετακινήθηκαν από τη φυσική ροή του νερού μέσα στις κοιλότητες του βράχου. Τα τεράκοτα από τον αποθέτη 1 μπορούμε να τα συγκρίνουμε και με άλλα από άλλες θέσεις ιερών της Κρήτης, αλλά οι πιο προφανείς παράλληλοι προέρχονται από το Κακοπλάι. Σε παλιές άσπρο-μαύρες φωτογραφίες του 1929 βλέπουμε ειδόλια που είχαν συλλέχθει εκεί από τότε. Και αυτά είναι τα δικά μας. Πρόσφατα εντοπίσαμε τα ίχνη ενός πιθανού αρχαίου μονοπατιού που οδήγησε από το Κακοπλάι στη κορυφή. Έτσι, είναι πιθανό ο απόθετης 1 να ήταν ο τελικός προορισμός ενός γερού δρόμου που ξεκίνησε από το γερό στο Κακοπλάι, το οποίο υψώνεται πάνω από την νεκρόπολη, την οποία θα επισκεφτούμε τώρα. Η νεκρόπολη του Ανάβλωκου απλώνεται και στις δύο πλευρές ενός χωματόδρομου. Κατά την επιφανειακή έρευνα που κάναμε εκεί, εντοπίσαμε αρκετά εύκολα τους λεγόμενους κατεστραμμένους θολωτούς τάφους που είχαν ήδη καταγραφεί από τον Père de Marne το 1929. Με βάση τις περιγραφές του, συνεχίσαμε την έρευνα για να βρούμε νέες πιθανές ταφές. Χρησιμοποιήσαμε τοπογραφικά και αρχαιολογικά στοιχεία, αλλά και τη βλαστήση της περιοχής για να εντοπίσουμε σώρους από πέτρες που ίσως υποδείκνυαν τάφους ή ομάδες ταφικών κατασκευών. Ωστόσο, αρκετοί από αυτούς τους σώρους αποδείχθηκαν τελικά απλή σωροί από πέτρες. Πιθανότατα αποτέλεσμα γεωργικών εργασιών στις αρχές του 20ου αιώνα. Μετά από μία εβδομάδα προσπαθίας,
Η ομάδα που δούλεψε στην Νεκρόπολη ήταν πραγματικά αποθαρρυμένη. Ειδικά επειδή την ίδια ώρα η ομάδα που εργάζονταν ψηλότερα στον αποθέτη 1 έβρισκε καθημερινά δεκάδες ειδόλια. Σε κάποιες περιπτώσεις, πράγματι βρέθηκαν κατάλοιπα τάφων, αλλά ήταν τόσο κατεστραμμένα που δεν μπορούσαμε να πούμε με σιγουριά τι είδους τάφη ήταν. Για παράδειγμα, βρήκαμε μια κατασκευή με καμένα ανθρωπίνα ώστα και διάφορα αντικείμενα, όπως χαλκινά θραύσματα από θωρακίση, ίσως μια μήτρα, καμένα βέλη και 3 πυλίνα πουλιά, που ίσως απεικονίζουν διαδοχικά στάδια πτήσης, κάτι σαν κινουμένη εικόνα της εποχής. Ανακαλύψαμε επίσης μερικούς μικρούς θολωτούς τάφους, αλλά όλοι είχαν συλληφθεί και ήταν σε πολύ κακή κατάσταση. Αλλά τελικά, ενώ τα πράγματα δεν ήταν πολλά υποσχόμενα στην αρχή, ακολούθησε μια ανατροπή. Βρήκαμε κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Το ίδιο σημείο μετά από 3 εβδομάδες ανασκαφών, μετά από 5 εβδομάδες και μετά από 6 εβδομάδες. Αποκαλύφθηκε ένας λιθόκτιστος τύμβος με διάμετρο 15 μέτρα, οριοθετημένος από έναν κυκλικό περίβολο. Ο τύμβος ήταν φτιαγμένος από τοπικό ασβετόλιθο, αλλά στο κέντρο του υπήρχε ένας λαξευμένος λιθός από αμμουδόπετρα, πιθανόν από παράκτιες μινωικές θέσεις όπως το σύσι ή τα μάλια. Στην επιφάνεια του βρήκαμε επίσης θραύματα από 11 αμφορείς και τουλάχιστον 2 βάσεις. Κατά την ανάσκαφη βρέθηκαν λάκκοι. Οι 2 πρώτοι ήταν κυκλικοί, είχαν συλληφθεί και ήταν σχεδόν άδειοι. Περιείχαν μόνο ελάχιστα τραύματα από καμένα οστά και κεραμικά. Αντίθετα, ο λάκκος 3 ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Περιείχε 15 αγγεία και 2 ομάδες από σιδερένιες λογές. 2 από αυτές τις λογές ήταν σκόπιμα λυγισμένες, πιθανόν στο πλαίσιο κάποιας τελετουργικής πράξης. Ένα ακόμα ενδιαφέρον έβριμα ήταν ένα μεγάλο θράσμα αφορέα, του οποίου άλλα θράσματα είχε εντοπίσει αρχικά στην επιφάνεια του τύμβου. Αυτό ίσως δείχνει ότι το Αγίο έσπασε σκόπιμα και μέρος του τοποθετήθηκε στο λάκκο ως μέρος τελετουργίας. Στο λάκκο 3 δεν βρέθηκαν ανθρωπίνα ώστα ή σταχτές, πράγμα που δείχνει ότι ίσως χρησιμοποιήθηκε μόνο για την εναπόθεση κτηρισμάτων. Στη συνέχεια αποκαλύφθηκε ο λάκκος 4, μια κατασκευή σε πολύ κακή κατάσταση. Εκεί βρέθηκαν τα κατάλοιπα από 3 διαφορετικές πυρές. Τα περισσότερα καμένα ώστα είχαν απομακρυνθεί μετά τη καύση. Από τα κατάλοιπα αυτά που μαζέψαμε, αναγνωρίσαμε κλάδια από ελαιόδεντρα και φυστικές. Αυτά φαίνεται ότι είχαν κοπεί σε περίοδο αδράνειας, όταν οι φυστικές παράγουν μικρούς κοκκινούς αρωματικούς καρπούς. Ίσως τα κλάδια χρησιμοποιήθηκαν όχι μόνο για καύσιμο, αλλά και να προσφέρουν όσμες οι εικόνες κατά τη τελετή. Είτε για τους ανθρώπους παρόντες, είτε για τις ίδιες τις θεότητες. Τέλος, διαπιστώσαμε ότι την λιθόστρωτη γραμμή που είχαμε δει στην επιφάνεια του τύμβου ήταν μέρος μιας κλιμακωτής κατασκευής που είχε σχέση με την πύρα του λάκκου 5, που ήταν κάτω από την κεντρική αμμουδόπετρα. Μετά την καύση, η πύρα καλυπτόταν, αλλά η θέση της έμενε ορατή, χάρη στην αμμουδόπετρα.
Ο λάκκος 5 φαίνεται πως περιείχε την τάφη ενός ατόμου, που μάλλον ήταν ο πρώτος νεκρός που συνδέθηκε με το συγκεκριμένο ταφικό μνημείο. Τα ευρήματα από αυτόν τον τάφο περιλαμβάνουν μια πλάκα και καρφίτσες από ελεφαντόδαντο, μια καρφίτσα από χαρκό, 2 πυλινά σφοδίλια, μια χάντρα και ένα πυλινό κυπέλο. Και κάποια από αυτά τα αντικείμενα ήταν σπασμένα ακριβώς στη μέση. Το μισό κυπέλο, μάλιστα, βρέθηκε καμένο στο πάτο του λάκκου, με το κάρβουνο δηλαδή, ενώ το άλλο μισό, ακαυστό, ήταν σφινωμένο στο πάνω μέρος του τυχώματος. Αυτό πιθανόν δείχνει πως τα αντικείμενα σπάζονταν σκόπιμα κατά τη διάρκεια της καύσης στο πλαίσιο μιας τελετουργίας. Φαίνεται ότι μόνο το βόρειο τμήμα του τύμβου είχε σχεδιαστεί για να δέχτει ταφικούς λάχους με βάση τη φυσική κλίση του έδαφους. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ο τύμβος δεν ήταν απλά χώρος για τάφες και πυρές, αλλά λειτουργούσε και ως μνημιακή πλατφόρμα για τελετές. Εκεί γινόταν σποντές, προσφορές, θυσίες, τελετουργική στράφση αγίων και καύσεις, τα ώστα μαζεύονταν και αφαιρούνταν με προσοχή. Μεταξύ των άτομων που ταύτηκαν και καύθηκαν στο τύμβο βρίσκονταν επίσης ένα παιδί, το οποίο έχει ταφεί έξω από τον περίβολο, κατά την τελευταία φάση κρίσης του τύμβου. Αυτό ενισχύει την άποψη ότι η κοινότητα που συνδέεται με τη χρήση του τύμβου είχε οικογενειακό χαρακτήρα. Οι τάφες χρονολογούνται σε ένα διάστημα περίπου 100 ετών, δηλαδή 300 περίπου. Η ιστορία του τύμβου ξεκινάει στον 8ο αιώνα π.Χ., όταν πέθανε ένας άνθρωπος της κοινότητας του ανάβλοχου. Προς τιμή του ή της, στήθηκε μια εντυπωσιακή πύρα και γύρω της προσφέρθηκαν αντικείμενα που σπάσανε. Στη συνέχεια χτίστηκε κυκλικός περίβολος γύρω από το χώρο της πυράς και ο τόπος καταλήφθηκε από ένα τύμβο από ασβεστολιθικά χαλίκια, με μία αμμουδόπετρα στο κέντρο για να ξεχωρίζει. Αργότερα ανάψαν νέες πυρές για άλλους νεκρούς, των οποίων τα ώστα μετακινήθηκαν και τοποθετήθηκαν ίσως σε διαφορετικούς λάκκους του τύμβου. Αργότερα προσθέθηκε και ο τάφος του παιδιού στον εξωτερικό χώρο του περιβόλου. Μετά από περίπου έναν αιώνα, ο τύμβος εγκαταλείφθηκε και συλλήφθηκε. Το 2016 το μόνο που φαίνονταν ήταν ένα μικρό σώρος από πέτρες και η ανασκαφή ολοκληρώθηκε το 2018 και η στερέωση των ευρήματων το 2020. Ανάλογα με αυτόν τον καλό διατηρημένο τύμβο, αναγνωρίσαμε στην ίδια πλaya 3 πολύ κατεστραμμένες κατασκευές ως 3 άλλους τύμβους. Και μπορείτε να τα δείτε καλά σε αυτό το βίντεο που τραβήχτηκε με drone. 2, 3 και 4. Ναι. Σε ένα από αυτούς τους τύμβους βρέθηκε μια καλοδιατηρημένη πύρα με έναν αμφορέα, μια λόγκη και έναν ακονόλιθο πάνω της.
από τη βάση ενός άλλου τύμβου προήλθε το κεντρικό τμήμα μιας χάρκινης ασπίδας που χρονολογείται στη υστερή μινωκίτρια γάμα πρωτογεωμετρική περίοδο. Η πρωιμή χρήση της νεκροπόλης επιβεβαιώνεται και από 2 ακόμα τύμβους που ανασκάψαμε στο λόφο της Λαμής. Αν και είναι σχεδόν κατεστραμμένοι, μας έδωσαν σημαντικές πληροφορίες για την ιστορία του χώρου και την κοινωνική ομάδα που τον χρησιμοποιούσε. Σε αντίθεση με τον τύβο που σας παρουσιάσα προηγουμένως, που ανήκει στον 8ο και 7ο αιώνα π.Χ., αυτοί οι 2 τύμβοι χρονολογούνται στην πρωτογεωμετρική περίοδο, δηλαδή στον 10ο και 10ο αιώνα π.Χ. Στο κέντρο ενός από τους 2 τύμβους υπήρχε ένας κυκλικός λάκκος λαξευμένος στον βράχο, μέσα στον οποίο είχε τοποθετηθεί ένας πυθός με τα καμένα οστά ενός ενήλικα. Μαζί του βρέθηκε ένα καλάθο και μια λόγη σιδερένια, η οποία ήταν σπασμένη στα 2 πιθανότατα σκόπιμα. Γύρω από αυτό το πυθό υπήρχαν ακόμα 27 αγγεία της ίδιας περίοδου. Κάτω από τις πλάκες αυτού του τάφου ανακαλύψαμε με έκπληξη ένα δεύτερο τάφο. Εκεί βρέθηκαν ένας ψευδοστομός αφορέας και ένα καλαθό που καλύπτε ένα πυθό, που βλέπετε εδώ ακόμα, σαν τσιμεντοποιημένο σε πολύ συμπαγή πυλό. Ο πυθός περιείχε τα καμένα λιψανά ενός ατόμου, μαζί με πολλά τραύματα από σιδερένιες λόγες και ξύφη, όλα σκοπιμά λυγισμένα ή σπασμένα. Αλλά τα πιο εντυπωσιακά ευρήματα προέκυψαν μετά την ανασκαφή στο εργαστήριο μας με τη μελέτη. Πρώτον, διαπιστώθηκε ότι ο νεκρός αυτού του τάφου ήταν παιδί, περίπου 7 έως 9 ετών. Και δεύτερον, ότι τα όπλα της ταφής ήταν τυλιγμένα σε ύφασμα, το οποίο έχει διατηρηθεί εξωτερικά καλά. Στα κτερίσματα του ταφού βρέθηκαν επίσης 2 χαντρές με γεωμετρικά μοτίβα. Αλλά άλλες 11 παρομοίες χαντρές έχουμε βρει στην επιφανειά. Φαίνεται ότι οι περισσότερες χαντρές αφαιρέθηκαν προσεκτικά από την πύρα μετά την καύση και κατέληξαν στην επιφανειά του τύμβου. Ενώ 2 από αυτές είτε ξεχάστηκαν είτε τοποθετήθηκαν σκόπιμα μαζί με τα οστά του νεκρού στο τάφο. Η κεραμική που βρέθηκε στην επιφάνεια του τύμβου δείχνει ότι αυτός ο ταφικός χώρος που δημιουργήθηκε το 11ο αιώνα π.Χ. πάνω από την τάφη ενός παιδιού παρέμεινε επισκεψιμός και ενεργός τουλάχιστον μέχρι τις αρχές του 7ου αιώνα. Συνολικά, εντοπίσαμε τουλάχιστον 7 τύμβους στην νεκρόπολη του Ανάβλουκου και δεν αποκλείεται βέβαια να υπήρχαν και άλλοι. Αυτό που προκαλεί ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι ότι οι τύβοι αυτοί μαζί με τα ευρήματα και τις τελετουργικές πρακτικές που τους συνοδεύουν θυμίζουν αναποφεύκτα τις περιγραφές της ταφής του Πατρόκλου στην Ιλιάδα του Ομέρου. Στη ραψοδία 23 βλέπουμε τον Αχιλλέα να οργανώνει μία μεγαλόπρεπη τελέτη. Οι αρχαίοι συγκεντρώνουν ξύλα για τα πύρα, προσφέρονται αφόρεις με μέλι και λάδι
Γίνονται πολλές θυσίες, πρόβατα, βόδια, άλογα, σκύλοι, ακόμα και αχμαλωτοί τρώες. Στη συνέχεια η φωτιά σβήνει με σπόντες και τα οστά του πατροκού τοποθετούνται σε χρήση τεφλοδοκό, τυλιγμένη με λίπος και λίνο υφάσμα. Τέλος, χαράσεται ένας κύκλος, τοποθετούνται πέτρες και κτίζεται ο τύμβος με χώμα. Ο Αχιλλέας σχεδιάζει μάλιστα αυτός ο τύμβος να γίνει κοινός τάφος και για τους δύο τους ένα μνήμιο, ένα σήμα που θα κρατήσει ζωντανή τη μνήμη και τη δόξα τους. Τώρα φυσικά στον ανάβλοχο δεν ανακαλύψαμε ούτε ανθρωπινές, ούτε ζωικές θυσίες, ούτε χρυσές τεφλοδοκούς, ούτε βέβαια τα οστά του πατροκρού. Όμως, αν αφήσουμε στην άκρη τα επικά και τα μυστικά στοιχεία, οι ομοιότητες ανάμεσα σε αυτά που περιγράφει ο Όμηρος και σε αυτά που βρήκαμε στον ανάβλοχο είναι εντυπωσιακές. Στο τρόπο ταφής, τα τελετουργικά, ακόμη και στη μιμιακή μορφή του τύμβου. Δεν είναι δική μας δουλειά βέβαια απόψε να αποφασίσουμε αν οι άνθρωποι του ανάβλοχου εμπνευστήκαν από τα ομερικά έπι ή αν τα ίδια τα έπι αντλούν από τέτοιες πρακτικές που συνάνταμε σε διαφορές ελληνικές νεκρόπολεις. Εκείνο που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι τόσο τα υλικά ακατάλοιπα, όσο και η λογοτεχνία της πρώιμης εποχής του Σιδηρού στην Ελλάδα αποκαλύπτουν ένα κοινό ενδιαφέρον. Τη δημιουργία μνημιακών ταφών και τη προβολή της ταυτότητας του πολεμιστή. Με αυτόν τον τρόπο, οι κοινωνικές ομάδες δήλωσαν ποιοι είναι και προσπάθησαν να επιβληθούν σε ένα περιβάλλον ανταγωνισμού και πολιτικής διαμόρφωσης. Συμπεράσματα. Κάπου μέσα στον 8ο αιώνα π.Χ., στην υστερή γεωμετρική περίοδο, η κοινότητα που ζούσε στον ανάβλοχο ήταν τόσο ισχυρή και οργανωμένη που κατάφερε να δημιουργήσει έναν εντυπωσιακό χώρο για τις ταφικές τελετές, να αναπτύξει ένα σημαντικό πορεοδομικό σχέδιο και να λειτουργεί ένα παραγωγικό μεταλλουργικό εργαστήριο. Η κοινότητα του ανάβλοχου, κυριολεκτικά και μεταφορικά, σφυριλατούσε την πόλη. Η ιστορία της, όμως, ξεκινάει ακόμα νωρίτερα, στον 11ο αιώνα π.Χ., κατά την πρωτογεωμετρική εποχή. Από τα ευρήματα της επιφανειακής έρευνας γνωρίζουμε ότι υπήρχε ήδη τότε ένας σημαντικός οικισμός στο πιο ψηλό σημείο της κεντρικής κοιλάδας. Την ίδια εποχή δημιουργήθηκε και το γερό στο Κακοπλάι, αλλά και η πρώτη τύβη στην Νεκρόπολη. Τα ευρήματα στον οικισμό και την Νεκρόπολη δεν δείχνουν ακόμα ισχύ μιας κεντρικής πολιτικής αρχής που θα μπορούσε να ονομαστεί πόλη. Αλλά δείχνουν μια κοινωνία οργανωμένη σε οικογενειακές ομάδες. Αυτές οι ομάδες φαίνεται να σχηματιστήκαν ήδη από την πρωτογεωμετρική εποχή, ίσως και νωρίτερα, και συνεχίζαν να υπάρχουν μέχρι τις αρχές του 7ου αιώνα. Εκείνη την εποχή καταγράφονται οι πρώτοι νόμοι στη πόλη της Δρύρου, που βρίσκεται πολύ κοντά. Οι νόμοι αυτοί μιλούν ξεκαθαρά για την έννοια της πόλης ως μια ένωση φυλών. Τώρα, το μεγάλο ερώτημα είναι πώς αυτές οι οικογενειακές ομάδες που βλέπουμε, για παράδειγμα, στον ανάβλοχο, ενσωματώθηκαν ή διαλήφθηκαν
για να δημιουργήσουν τις φύλες των γεννημένων πόλεων του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θέρμα το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού της Ελλάδας και την Εφορία Αρχαιοτήτων Λαθησίου που μας έδωσαν την άδεια να δουλέψουμε στον ανάβλοκο και ιδιαίτερα της κυρίας Χρύσα Σοφιανού, Βάσο Ζωγραφάκη και Κλείο Ζαρβάκη που μας βοηθήσανε πολύ. Ευχαριστώ επίσης το χώριο Βραχάση για τη ζέστη φιλοξενία του κάθε χρόνο και φυσικά όλη την ερευνητική μας ομάδα, μαζί μας είναι απόψε, που δούλεψε με πάθος για αυτό το έργο. Τέλος, βέβαια, ευχαριστώ και όλα τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά και ιδιωτικά ιδρύματα που στήριξαν το πρόγραμμα με υποτροφίες και βραβεία. Και για να ολοκληρώσω αυτή την παρουσίαση και για να αποκτήσετε μια καλύτερη εικόνα της τοπογραφίας του χώρου, θα ήθελα να σας δείξω ένα μικρό βίντεο που έκανε ο τοπογράφος μας, ο Μπριeux, που είναι μαζί μας απόψε, που παρουσιάζει τα σημεία όπου εργαστήκαμε στον ανάβλοκο.
Αγαπητή καθηγήτρια Γκενιέρο Ντρίσεν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υπέροχη ομιλία και με τον τόσο σπουδαίο τρόπο που μας δείξατε το δύσκολο αυτό έργο που κάνετε. Μαζί σας ήταν πραγματικά σαν να ανεβαίναμε τα δύσβατα μονοπάτια του Αναβλόχου και βλέπαμε από ψηλά την αυγή της πόλης στην αρχαϊκή Κρήτη. Ευχαριστούμε και την κάθε μία και τον καθένα από εσάς που ήσασταν εδώ. Μέχρι την επόμενη φορά, καλό σας απόγευμα.